είμαστε συνεχώς δίπλα σε εσάς, τους γονείς, οργανώνουμε τακτικά συμβουλευτικές συνεδρίες που αφορούν τις ηλικίες των παιδιών μας και έχουν ως περιεχόμενο θέματα που μπορεί να μας έχουν απασχολήσει ή θα μας απασχολήσουν στο μέλλον όλων μας. Τις συνεδρίες παρουσιάζει η κυρία Νατάσα Σεκερτζή, ψυχολόγος και παιχνιοθεραπεύτρια, με ευρεία γνώση και πλούσια εμπειρία σε θέματα που αφορούν την ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών και συμπεριφορικών δυσκολιών τόσο στο οικογενειακό όσο και στο εκπαιδευτικό περιβάλλον. Διατείνοντας επί σειρά ετών ειδική σύμβουλο του σχολείου μας, είναι σήμερα εδώ κοντά μας για να κάνουμε μια συζήτηση με θέμα η αυτοπεποίθηση του παιδιού. Καλησπέρα Νατάσα και σε ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον κύριο Νίκο Πουρσανίδη και το Πουκί και το Ρεβίδη για την εμπιστοσύνη που μου έχουν δείξει όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε, όπως είπε και η ζωή, μια μακροχρόνια συνεργασία και χαίρομαι που και σήμερα βρίσκομαι εδώ πέρα για να αγγίξουμε ένα σημαντικό θέμα για τα παιδιά και για τις οικογένειες, που είναι αυτό της αυτοπεποίθησης και το πώς μπορούμε και ως γονείς, αλλά και ως εκπαιδευτικοί, να ενισχύσουμε την αυτοπεποίθηση του κάθε παιδιού. Τι σημαίνει η αυτοπεποίθηση για ένα παιδί? Αυτοπεποίθηση, λοιπόν, να ξεκινήσω ότι η αυτοπεποίθηση είναι και αυτό που λέει ο όρος, δηλαδή είναι το τι πιστεύω για τον εαυτό μου, το τι αξία έχω ως άτομο και ποιες πιστεύω ότι είναι οι ικανότητές μου. Αλλά αυτό που καμιά φορά ξεχνάμε να θέσουμε και να διευκρινίσουμε στον όρο της αυτοπεποίθησης είναι ότι δεν είναι μόνο να ανακαλύψω τα δυνατά μου σημεία, είναι και να αποδεχτώ τις αδυναμίες μου. Και αυτό ισχύει και για τα παιδιά. Έτσι λοιπόν, όταν ένα παιδί έχει αυτοπεποίθηση, μπορεί πιο εύκολα να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις της καθημερινότητας και σιγά σιγά να εξελιχθεί σε έναν ανεξάρτητο και ευτυχισμένο ενήλικα. Ακούμε συνεχώς και για περιπτώσεις όπου υπάρχει έλλειψη αυτοπεποίθησης στα παιδιά. Είναι τελικά τόσο σημαντική η ύπαρξη της αυτοπεποίθησης και ναι, γιατί? Είναι πολύ σημαντική η αυτοπεποίθηση, καθώς επηρεάζει την ψυχική υγεία των παιδιών, τις σχέσεις με τους άλλους και τους συνομιλίκους και τους ενήλικες και την ικανότητά τους να επιτύχουν τους στόχους τους. Έτσι λοιπόν, ένα παιδί το οποίο έχει αυτοπεποίθηση, έχει καλύτερη ικανότητα να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες, τις αποτυχίες, να μάθει από τα λάθη του και να μπορέσει να συνεχίσει να προχωρήσει. Έτσι λοιπόν, σε κάτι ακόμα που βοηθάει η αυτοπεποίθηση είναι ότι είναι πιο πιθανό ένα παιδί, έχοντας μια καλή αυτοπεποίθηση, να δημιουργήσει θετικές σχέσεις με τους συνομιλίκους του αλλά και με τους ενήλικες και να αναζητήσει νέες εμπειρίες χωρίς τον φόβο της αποτυχίας. Μάλιστα. Καταλαβαίνουμε άρα λοιπόν πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενισχύουμε την αυτοπεποίθηση ενός παιδιού. Όμως, ποια είναι τα σημάδια που μπορούν να μας δείξουν ότι υπάρχει μειωμένη αυτοπεποίθηση? Από πολύ μικρή ηλικία μπορούμε να εντοπίσουμε τα σημάδια αυτά εδώ, μέσα από συμπεριφορές που ενδεχομένως κάποιες φορές δεν μας πάει και το μυαλό ότι είναι δείγματα μιας χαμηλής αυτοπεποίθησης. Θα ξεκινήσουμε το πιο σύνηθες, η επιθετικότητα. Τα παιδιά τα οποία εκφράζουν θυμό. Πίσω από αυτόν τον θυμό, πολλές φορές υπάρχει ένα παιδί το οποίο φοβάται, ένα παιδί το οποίο αγχώνεται, ένα παιδί το οποίο δεν πιστεύει στον εαυτό του. Και καμιά φορά, αν το σκεφτούμε λίγο καλύτερα, είναι πιο εύκολο να εκφράσουμε τον θυμό. Γιατί με τον θυμό δείχνουμε και μία δύναμη προς τα έξω. Νιώθουμε ότι κάπως μπορούμε να ελέγξουμε τα πράγματα. Οπότε, σίγουρα η επιθετικότητα και η έκφραση του θυμού είναι ένα από τα σημάδια που μας λένε ότι ενδεχομένως κάτι να μην πηγαίνει καλά. Το επόμενο και αντίθετο της επιθετικότητας θα είναι η απομόνωση ή η απόσυρση. Να δούμε δηλαδή παιδιά τα οποία επιλέγουν να κλειστούν περισσότερο στον εαυτό τους, σε σημείο κιόλας που μπορούν να δούμε να αποσύρονται κοινωνικά. Έπειτα είναι η αυτοκριτική. Όταν ακούμε παιδιά να λένε ότι δεν είμαι καλός σε αυτό εδώ που κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Είμαι χαζός, το έχω ακούσει και αυτό. Η σύγκριση με τους συνομιλίκους. Η ζήλια που μπορεί να βγάλουν τα παιδιά το ένα προς το άλλο. Είναι το ότι δεν θέλω να κάνω την τσουλήθρα, αυτό το κάνει καλύτερα. Ή δεν θέλω να το δοκιμάσω γιατί εγώ θα αποθαρρυνθώ αν δω ότι ο άλλος το κάνει καλύτερα. Είναι δηλαδή κάποιες τέτοιες φράσεις οι οποίες είναι καλό οι γονείς να στέκονται και να μην τις περνάνε έτσι απαρατήρητα.
Η ανάγκη για διαρκή επιβεβαίωση. Όταν δηλαδή κάνει κάτι ένα παιδί, πολλές φορές, ειδικά σε αυτές τις τρυφερές ηλικίες, γυρνάει αμέσως και κοιτάει τον γονιό, που εκεί είναι σαν να περιμένει κάτι, ότι συνέχισε, ότι τα πας καλά, είναι ότι καλά το κάνω αυτό εδώ. Ψυχοσωματικά, είναι το κρυφό άγχος. Δηλαδή μπορούμε να το δούμε στα παιδιά, είτε μέσα από το πονάει το κεφαλάκι μου, πονάει η κοιλίτσα μου, καμιά φορά με δερματικά, με διάφορους τρόπους που ουσιαστικά το σώμα παραπονιέται γιατί κάτι θέλει να μας πει, γιατί κάτι θέλει να πει ότι το παιδί δεν αισθάνεται καλά μέσα του. Και όταν δεν αισθάνεσαι καλά μέσα σου, σίγουρα δεν νιώθεις ότι πατάς και στα πόδια σου. Η δυσκολία στις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις φυσικά, για παράδειγμα, από την ντροπή, από το πιο απλό πράγμα. Όταν ντρέπομαι, σημαίνει ότι δεν πιστεύω στον εαυτό μου, φοβάμαι την έκθεση. Ότι τι θα πούνε οι άλλοι, είμαι ικανός, ή τελειομανία. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα έλεγα πως μπερδεύει πάρα πολλές φορές και τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Ένα παιδί το οποίο θέλει να τα κάνει όλα τέλεια, το οποίο μπορεί να ξεκινήσει από αυτές τις ηλικίες και μετά να το δούμε και στην παιδική ηλικία που μπαίνουν και τα μαθήματα και περισσότερες δραστηριότητες, δεν είναι ένα παιδί το οποίο πιστεύει στον εαυτό του. Αντίθετα, είναι ένα παιδί το οποίο νιώθει πως διαρκώς θέλει να παράγει, γιατί έτσι μόνο νιώθει ότι είναι σημαντικός για τον εαυτό του αλλά και για τους άλλους. Έλλειψη πρωτοβουλίας ή ανάληψη ευθυνών, ο φόβος τον αναλάβω γιατί φοβάμαι ότι θα αποτύχω. Άρα τι κάνω, είμαι παθητικός. Δεν παίρνω πρωτοβουλίες. Η ματέωση, ας πούμε και στο παιχνίδι, ότι δεν θα παίξω αυτό το παιχνίδι, δεν τα καταφέρνω σε αυτό το παιχνίδι, δεν έχει νόημα να κάνω αυτό το παιχνίδι. Έτσι είναι ο φόβος ότι θα αναμετρηθεί με την αποτυχία, για την οποία φοβάται κιόλας ότι πολύ πιθανό να αποτύχω, γιατί δεν μπορώ. Και αργότερα θα δούμε και εμείς συμμετοχή στα μαθήματα στο σχολείο. Μάλιστα. Που και αυτό είναι δείγμα ματέωσης. Είναι ο φόβος να μπω καν στη διαδικασία να προσπαθήσω. Έτσι, αυτά είναι μερικά από τα σημάδια μειωμένης αυτοπεποίθησης, τα οποία φυσικά δεν μιλάμε το ότι θα δούμε ένα χαρακτηριστικό και θα πούμε «Α, το παιδί μου έχει μειωμένη αυτοπεποίθηση», αλλά οι γονείς που γνωρίζουν καλύτερα το παιδί, όπως και οι εκπαιδευτικοί περνούν πολλή ώρα με το παιδί, σίγουρα και ενστικτωδώς αντιλαμβάνονται μαζί με κάποια άλλα χαρακτηριστικά, κάποιες άλλες συμπεριφορές, ότι κάτι δεν πάει καλά και έχει νόημα να βοηθήσουμε το παιδί. Έτσι. Ποιοι είναι όμως οι λόγοι που μπορεί να επηρεάσουν τα επίπεδα αυτοπεποίθησης ενός παιδιού? Οι λόγοι. Να ξεκινήσω, θα πω μερικούς λόγους. Ας πούμε, ένας λόγος είναι το διαζύγιο. Συχνό φαινόμενο στις μέρες μας. Έτσι, μόλις το παιδί του ανακοινωθεί ότι οι γονείς αποφασίζουν πια να μην είναι μαζί, επειδή ακριβώς οι γονείς μαζί με τα παιδιά, το παιδί μάλλον είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Έτσι, συνδέονται με έναν ασυνείδητο τρόπο, πέρα από συνειδητό. Ρουφάνε όλα τα συναισθήματα, και της μαμάς και του μπαμπά. Έτσι λοιπόν, για έναν λόγο που ίσως ακόμα και τώρα δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, τα παιδιά φέρουν την ευθύνη και νιώθουν ότι αυτά ευθύνονται που οι γονείς μου χώρισαν. Έτσι, οπότε απευθείας αυτό τους κάνει το να μην νιώθουν καλά με τον εαυτό τους, ότι φταίω εγώ. Και είναι κάτι το οποίο έχω παρατηρήσει και εγώ στις δικές μου τις συνεδρίες, ότι τα παιδιά κουβαλάνε ενοχικά την απόφαση αυτή εδώ. Έπειτα πάμε σε κάτι πάρα πολύ σύνηθες, ειδικά για τις ηλικίες τις οποίες αναφερόμαστε εδώ πέρα. Ένα νέο μέλος στην οικογένεια. Και εδώ θα το εξηγήσω πάρα πολύ απλά. Με το που έρθει ένα νέο μέλος στην οικογένεια, η αγάπη, η φροντίδα, η προσοχή που λαμβάνει το πρώτο παιδί, ξαφνικά θα πρέπει να διαιρεθεί. Έτσι. Οπότε το παιδί νιώθει ότι εκθρονίζεται. Και αυτόματα νιώθει ότι πια δεν είναι τόσο σημαντικό. Μέχρι τότε ένιωθε παντοδύναμο, τώρα όμως καλείται να αντιμετωπίσει μια νέα πραγματικότητα και να δει πώς είναι το να μοιράζομαι. Και τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες ειδικά δεν ξέρουν να μοιράζονται. Είναι κάτι το οποίο το καλλιεργούν λίγο πιο μετά. Σύγκριση με άλλα αδέρφια. Έτσι. Όταν υπάρχουν και άλλα αδέρφια, είναι το ότι μπορεί κάποιο από τα άλλα αδέρφια να ξεχωρίζει, να είναι
πιο ικανό, το ενισχύουμε καμιά φορά και εμείς χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ότι ο Γιάννης είναι πιο ήσυχος, ο Γιάννης το κάνει καλύτερα αυτό, έτσι. Αυτόματα λοιπόν μπαίνει η σύγκριση και καμιά φορά δεν χρειάζεται καν οι γονείς να το κάνουν αυτό. Και μόνο στην ύπαρξη ενός άλλου παιδιού στην οικογένεια είναι αναπόφευκτη η σύγκριση και το να αναμετρηθώ εγώ με το άλλο το παιδί. Η υπερβολική κριτική ή αυστηρότητα, η οποία πηγάζει κατά βάση από το οικογενειακό πλαίσιο και έπειτα ακολουθεί και το σχολικό πλαίσιο. Συναισθηματικά μη διαθέσιμοι γονείς, όταν δεν υπάρχει χρόνος, τρόπος, το να μπορέσουν με πιο ποιοτικούς τρόπους να συνδεθούν οι γονείς με τα παιδιά. Και ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, το παιχνίδι παίζει καθοριστικό ρόλο. Για να νιώσει το παιδί ότι ανταλλάσσουμε συναισθήματα, επικοινωνούμε, είναι σημαντικό. Όταν λοιπόν οι ενήλικες, που πολλές φορές είναι και φυσιολογικό να χάνονται μέσα στην καθημερινότητα, ο χρόνος να τρέχει και να μην υπάρχει αυτός ο χρόνος που και αυτοί τόσο πολύ θέλουν με τα παιδιά, το μήνυμα παρόλα αυτά για τα παιδιά είναι ότι δεν σε βλέπω, δεν σε παρατηρώ, δεν σε ακούω. Μάλιστα. Έπειτα ακολουθεί λίγο πιο μετά ο σχολικός εκφοβισμός, έτσι το συναντάμε κατά βάση στην παιδική ηλικία και με το που μπουν τα παιδιά στο δημοτικό. Οι μαθησιακές δυσκολίες επίσης, που και αυτές κάπου εκεί γύρω στα 7-8 τις ανακαλύπτουν, οπότε είναι λογικό ένα παιδί το οποίο δυσκολεύεται μαθησιακά, αυτόματα να μην νιώθει και καλά, να νιώθει ότι υστερεί σε κάτι. Είναι το πρότυπο γονέων, που αυτό ξεχνάμε πολλές φορές, ότι ο πιο βασικός τρόπος ένα παιδί να μάθει, ο πιο ισχυρός μάλλον θα έλεγα, είναι το πρότυπο μίμησης. Αν λοιπόν οι γονείς οι ίδιοι είναι βουτυγμένοι στην ανασφάλεια, έχουν τις αμφιβολίες τους, δεν πατάνε αυτοί καλά στα πόδια τους, τότε είναι σχεδόν αδύνατο να μην συμβεί και αυτό στα παιδιά. Έτσι. Και μετά υπάρχει και ένα μικρότερο μεν κομμάτι, σε ένα μικρότερο ποσοστό, το οποίο είναι η ιδιοσυγκρασία. Δηλαδή, είναι η προσωπικότητα, είναι το πόσο ένα παιδί γεννιέται. Το καλό όμως είναι ότι το περιβάλλον, επειδή έχει τεράστια επιρροή, όλο αυτό μπορεί να διορθωθεί, να διορθωθεί καλύτερα, έτσι. Οπότε αυτά θα έλεγα ότι είναι τα βασικά αίτια. Μάλιστα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως είναι ζωτική σημασία ένα παιδί να αισθάνεται αυτοπεποίθηση και να πιστεύει στον εαυτό του. Τι είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς, είτε ως γονείς είτε ως παιδαγωγοί, προκειμένου να το ενισχύσουμε? Ωραία. Νομίζω ότι αυτό είναι και το πιο ουσιαστικό κομμάτι. Ούτε εμείς, ούτε τα παιδιά γεννιόμαστε με αυτοπεποίθηση, αλλά αυτό που μπορούμε σίγουρα να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε τα παιδιά και να τα ενθαρρύνουμε, όπως αναπτύσσουν όλες τις άλλες δεξιότητες, να αναπτύξουν και την πιο βασική ίσως δεξιότητα για να καταφέρουν και να αναπτύξουν άλλες και άλλες δεξιότητες. Αυτή της αυτοπεποίθησης, αυτή το ποιος είμαι, το οποίο σε κάθε ηλικία έχει ένα διαφορετικό νόημα. Θα μου πεις ένα παιδί τώρα 2,5 χρονών να ξέρει ποιος είναι. Για τα 2,5 αυτό που του αντιστοιχεί είναι το ότι μπορώ. Και να το ενθαρρύνουμε να συνεχίσει να προσπαθεί, να μαθαίνει και να εξελίσσεται. Έτσι λοιπόν ξεκινάω με την ενθάρρυνση προσπάθειας και όχι αποτελέσματος. Σημασία δεν έχει καμιά φορά αν η ζωγραφιά είναι καλή ή αν μετά τα μαθήματα, αν θα πάρει 10 στους βαθμούς. Σημασία έχει να ενθαρρύνουμε την προσπάθεια στο παιδί που κάνει. Να είμαστε εκεί προσανατολισμένοι και ακόμα καμιά φορά και να πάρει αυτό το 10 και να επιτύχει στις δραστηριότητες. Πάλι για μένα είναι πιο ουσιαστικό να το πούμε ότι ήταν μια πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Γιατί τα μπράβο, το είσαι τέλειος, έχουν ένα βάρος. Έχουν ένα βάρος γιατί μετά το παιδί θέλει να το κρατήσει τόσο πολύ αυτό εδώ. Είναι ένα τρόπαιο. Και προσπαθεί διαρκώς και αγχώνεται μήπως πάψει πια να είναι τόσο σημαντικός. Λογικό. Έτσι, οπότε αυτό το λέω και το ξαναλέω γιατί έχει τρομερή επίδραση στα παιδιά. Τα παιδιά θέλουν να μας ευχαριστούν, θέλουν να είναι οι γονείς περήφανοι για αυτά εδώ. Οπότε όταν ακούσουν αυτό εδώ θέλουν να το κρατήσουν και για αυτά και για αυτούς. Έπειτα είναι στο ότι όχι στις τιμωρίες και ναι στα όρια. Ναι στα όρια, γιατί
είναι κάτι τελείως διαφορετικό από την τιμωρία. Στην τιμωρία, ουσιαστικά, αυτό που καταφέρνουμε είναι να δείξουμε στο παιδί, να κάνουμε το παιδί μάλλον να φοβηθεί. Ότι εγώ θα σου στερήσω κάτι, γιατί εσύ δεν ήσουν ικανός να κάνεις κάτι άλλο. Οπότε τι γίνεται, απευθείας δεν νιώθω καλά, δεν είμαι καλό παιδί, θα σκεφτεί ένα μικρό παιδί και νομίζω λίγο πολύ το έχουμε ακούσει. Τώρα που το έκανα αυτό, μ' αγαπάς, είμαι καλό παιδί ακόμα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της τιμωρίας και εκ του αποτελέσματος κανένας ποτέ δεν έμαθε από την τιμωρία. Υπάρχει ναι ένα βραχύχρονο αποτέλεσμα, αλλά επί της ουσίας δεν μπορεί το παιδί να συνδέσει το ότι αυτό που έκανε, τι σχέση έχει με την τιμωρία που μόλις του έβαλε ο γονιός. Οπότε τα όρια είναι κάτι άλλο. Τα όρια δίνουν ασφάλεια στα παιδιά και είναι καλό να λειτουργούν μέσα σε όρια. Αποφύγη συγκρίσεων. Όπως είπα και πριν, καμιά φορά είναι αναπόφευκτο το να, ειδικά αν υπάρχουν αδέρφια ή και πιο μετά με συνομιλίκους, με φίλους, το να μπούμε σε σύγκριση. Ότι η Μαρία το έκανε καλύτερα, γιατί πήρες εσύ 9 και η Κωνσταντίνα πήρε 10, γιατί βγήκε πιο γρήγορος, βγήκε πρώτος ο Γιώργος. Όλα αυτά εδώ απευθείας τι κάνουν, δείχνουν σε ένα παιδί ότι δεν είσαι αρκετό, ότι πρέπει να προσπαθήσεις κι άλλο. Ενίσχυση πρωτοβουλίας και μικρές ευθύνες. Αυτό ταιριάζει απόλυτα στα παιδιά της προσχολικής ηλικίας. Από εκεί που υπάρχει η μετάβαση από την φροντίδα και την απόλυτη εξάρτηση, του σιγά σιγά να αρχίσουν τα παιδιά να νιώθουν ότι έχουν έναν μικρό έλεγχο στην καθημερινότητά τους. Και η ενίσχυση της πρωτοβουλίας είναι το ότι σου δίνω να κάνεις κάτι που πιστεύω ότι μπορείς να το καταφέρεις. Από το πιο απλό. Από το να βάλω τον μπουφάν μου. Από το να βάλω τα παπούτσια μου. Δείχνω ότι σε εμπιστεύομαι και όσο κάνει αυτή την προσπάθεια και σιγά σιγά την κατακτάει, νιώθει και ο ίδιος του περισσότερο ελεύθερος και ότι μπορώ. Και ότι με εμπιστεύονται και ότι μπορώ να τα καταφέρω. Πάμε μετά στην συζήτηση για έβρεση λύσεων σε συγκρούσεις με συνομιλίκους. Καμιά φορά θα δούμε ότι θα υπάρχει μια μικρή διένεξη, μια μικρή φασαρία, τα παιδιά της ηλικίας αυτής και θα δαγκωθούν, θα χτυπηθούν με έναν πολύ αθώο τρόπο και απευθείας καμιά φορά τρέχουμε εμείς να προλάβουμε, να λύσουμε την φασαρία. Εκεί θα πω όχι. Όχι, πρέπει να μάθουν τα παιδιά να τα καταφέρουν μόνα τους. Δεν λέω εγώ να φτάσουμε σε ένα σημείο όπου να τίθεται θέμα ασφάλειας, έτσι, ναι. Αλλά πρέπει να δώσουμε λίγο χρόνο πριν τρέξουμε εμείς. Έτσι θα μάθει το παιδί. Να δούμε πώς θα αντιδράσουμε. Μόλις μπορέσει και το λύσει με τον φίλο του και το κάνει μόνο του, τότε θα νιώσει ότι βρήκε λύση μόνος του σε όλο αυτό εδώ. Αν δεν είναι εφικτό, τότε μπορούμε μετέπειτα να κάνουμε μία κουβέντα, πάντα με λόγια τα οποία ταιριάζουν στην ηλικία του παιδιού και να ρωτήσουμε ότι τι ένιωσες εκείνη τη στιγμή, τι θα μπορούσες να κάνεις την επόμενη φορά. Επομένως, να καθοδηγήσουμε για την λύση και όχι να την προσφέρουμε έτοιμη. Όταν τρέχουμε εμείς να τα κάνουμε όλα, είναι σαν να λέμε ότι άστο εσύ δεν μπορείς. Αναλαμβάνω. Έτσι. Εγώ, ναι. Είναι ότι μπορώ εγώ. Αποδοχή όλων των συναισθημάτων. Κάτι που εγώ υπηρετώ πάρα πολύ και μέσω της παιχνιδιοθεραπείας και το πιστεύω πάρα πολύ. Δεν μπορούμε να είμαστε μόνο χαρούμενοι. Ένα παιδί πρέπει να νιώθει ότι και να είναι θυμωμένο και να είναι αγχωμένο και λυπημένο, να έχει χώρο να εκφράσει όλα του τα συναισθήματα και να νιώθει ασφάλεια. Όχι ότι να είναι αποδεκτός μόνο όταν είναι χαρούμενος. Γιατί κακά τα ψέματα ούτε εμείς οι ίδιοι είμαστε μόνο χαρούμενοι. Πώς μπορούμε να το ζητάμε αυτό από τα παιδιά. Επομένως, το να νιώθει το παιδί ελεύθερο να εκφραστεί, να μπορέσει να βγάλει τον θυμό του, την έντασή του, είναι δείγμα δύναμης, εσωτερικής δύναμης και ασφάλειας που του προσφέρει το περιβάλλον του, έτσι. Αποδοχή λάθους. Αυτό έχει να κάνει με την κριτική, όπως είπαμε πριν. Να μην πέσουμε πολύ απλά πάνω στο παιδί μόλις κάνει ένα λάθος. Να δείξουμε ότι είμαστε εκεί και το αγαπάμε εξίσου
ακόμα και με τα λάθη του. Και την επόμενη φορά να ξαναπροσπαθήσει. Έτσι θα ξαναπροσπαθήσει. Άμα δείξουμε ότι το λάθος είναι κάτι τραγικό, θα ματαιωθεί. Δεν θα θέλει να ξαναπροσπαθήσει για να μην βιώσει την ίδια κατάσταση. Έτσι. Οπότε, θέλουμε να μπορεί να εκφράζει ελεύθερα τις σκέψεις του, τα συναισθήματά του και να μπορεί να προχωράει και με τα λάθη του. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εμείς θα στρώσουμε το έδαφος για να το κάνει το παιδί και σίγουρα τονώνει την αυτοπεποίθησή του και την αξία του. Αναγνώριση των δυνατών του σημείων. Εδώ είναι το κομμάτι της ενθάρρυνσης. Τα παιδιά πιστεύουν για τον εαυτό τους αυτά που τους λέμε και αυτά που τους δείχνουμε. Αυτά φοράνε πάνω τους, έτσι ξεκινάει η αυτοπεποίθησή τους. Επομένως, μπορούμε να τα βοηθήσουμε κι εμείς με το να δείξουμε ότι π.χ. είναι πολύ χαρούμενος όταν κάνει αυτό εδώ. Είναι ότι ωραία η προσπάθειά του που έτρεξε και βγήκε δεύτερος, τρίτος. Γιατί είσαι πολύ ικανός όταν κάνεις αυτό εδώ. Ή έλα βοήθησε με λίγο να κάνουμε αυτό μαζί, σε χρειάζομαι δηλαδή. Έτσι. Οπότε έτσι το παιδί αναγνωρίζει σιγά σιγά και καταλαβαίνει πού βρίσκεται η δύναμή του. Μετά πάμε στον αποκλειστικό και στον ποιοτικό χρόνο παιδιού γονέα. Κάτι το οποίο πρέπει να υπάρχει στην καθημερινότητα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και με βλέπεις τώρα λίγο έτσι γιατί ξέρω πως... δεν είναι πάντα εύκολο. Είναι δύσκολο για τους γονείς και πολλές φορές έχω ακούσει ότι πού να βρεθεί αυτός ο χρόνος. Συμφωνώ απόλυτα, αλλά δεν χρειάζονται τα παιδιά πάρα πολύ χρόνο. Χρειάζονται το λίγο μας κάθε μέρα. Χρειάζονται μισή ώρα από εμάς, αλλά να είμαστε εκεί. Να μην κουβαλάμε τις ευθύνες μας, τις σκέψεις μας για τη δουλειά, τα πρέπει μας, τα άγχη μας. Και είναι και μια θεραπεία και για μας τους ίδιους. Να μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα μισάωρο να ξεφύγουμε. Και όταν υπάρχουν αδέρφια, αν αυτό μπορεί να γίνει λίγο χρόνο με τον καθένα, εκεί θα πω 1/4, δεν θα πω παραπάνω για να μην... έτσι. Αλλά είναι σημαντικό να υπάρχει συνέπεια. Δηλαδή να γίνεται κάθε μέρα. Εντάξει, δεν θα γίνει κάτι αν χάσουμε και λίγο, έτσι, αλλά το τονίζω αυτό γιατί αν το παιδί βιώσει τη χαρά και τον χρόνο που θα περάσει με τον γονιό ένα Σάββατο πρωί και νιώσει τόσο γεμάτο, τις επόμενες μέρες θα το περιμένει και θα το ξαναπεριμένει. Και μπορεί να σκέφτεται ότι γιατί δεν ήμουν καλό παιδί. Και δεν φορά τον έχω αυτόν τον χρόνο, φράσεις. Ή ότι αγωνιώ, ήταν σαν πυροτέχνημα, ήταν τόσο ωραίο, το έζησα, αλλά τώρα πότε ξανά. Ενώ όταν του δίνεις λίγο-λίγο, άσχετα με αν μια μέρα είχε τις κακές στιγμές του και τα λάθη του, όταν αυτό το δίνεις με συνέπεια, του δείχνεις ότι εγώ σ' αγαπάω, όπως λέει και το παραμύθι, όπως και αν ήταν η μέρα. Ό,τι και αν γίνει. Θα σ' αγαπώ λοιπόν ό,τι και αν γίνει. Και με τα λάθη σου και με τις αδυναμίες σου και με την κακή σου μέρα. Κάτι που ενισχύει πάρα πολύ την αξία του παιδιού για τον εαυτό του. Και φυσικά μιλήστε για τις δικές σας αποτυχίες. Και λίγο πιο μετά, να δείξουμε κι εμείς ότι δεν είμαστε τέλειοι. Αν μοιραστεί κάτι το παιδί, μια εμπειρία, τότε γιατί όχι κι εμείς να του πούμε ότι ξέρεις κάτι, κι εγώ. Όταν και δεν ήταν αληθινό. Ναι, μπορεί και κάτι από το μυαλό μας, να μπορέσουμε να το μοιραστούμε. Για να νιώσει ότι είναι κάτι το οποίο θα συναντήσει, συμβαίνει, το έχω αντιμετωπίσει κι εγώ, δεν είσαι μόνος, σε καταλαβαίνω, έτσι, και θα πάρει θάρρος. Και νομίζω ότι αυτά τα παραδείγματα τα λατρεύουν περισσότερο τα παιδιά. Όταν μιλάμε μέσα από δικά μας γεγονότα και δικά μας παραδείγματα. Πολλές φορές τα ενστερνίζονται και τα χρησιμοποιούν. Παρά να μπούμε στη θεωρία, έτσι. Οπότε κατά βάση αυτές είναι οι στρατηγικές ενίσχυσης. Αν έπρεπε να συνοψίσουμε σε 2 κουβέντες την αξία της αυτοπεποίθησης, ποιες θα ήταν αυτές? Η αυτοπεποίθηση για μένα βοηθά τα παιδιά να αντιλαμβάνονται με θετικό τρόπο τον εαυτό τους. Με θετικό, να το ξανατονίσω. Να μπορούν λοιπόν να εκφράζουν ελεύθερα τις σκέψεις, τα συναισθήματα, τις ανάγκες τους, να μπορούν να συμμετέχουν ενεργά σε κοινωνικά πλαίσια, να νιώθουν πιο δυνατά και πιο ευτυχισμένα. Αλλά αν κάτι έτσι πάλι υπογράμμιζε στο τέλος, είναι ότι η αυτοπεποίθηση είναι να προχωράς και με τις αδυναμίες σου.
όχι μόνο με τα δυνατά σου σημεία. Αν καταφέρουμε και τα αγκαλιάσουμε αυτά και τα αποδεχτούμε, γίνονται αυτόματα η δύναμή μας. Τα όπλα μας. Σωστά. Οπότε σε αυτά θα ήθελα να σταθώ εγώ από την πλευρά μου. Νομίζω ότι είναι υπεραρκετά και δεν είναι ότι ξαφνικά από τη μια στιγμή στην άλλη όλα αλλάζουν και αρχίζουμε παίρνουμε το manual και τα εφαρμόζουμε. Όλα αυτά που υπόθηκαν είναι σημαντικό κάθε οικογένεια να τα κουμπώσει ανάλογα με το δικό τους χαρακτήρα, στους δικούς τους ρυθμούς. Στην αρχή μπορεί να το καταφέρει 3 φορές ή 3 να γίνουν 5. Σίγουρα όμως να είμαστε προσανατολισμένοι στο να ενισχύσουμε τα παιδιά να έχουν μια καλή αυτοπεποίθηση, να έχουν μια καλή πίστη στον εαυτό τους. Και θα τους βοηθήσει και μετέπειτα και κατά την ενήλικη ζωή όλα αυτά θεωρώ ότι ξεκινάνε από την προσχολική ηλικία, από μικρή ηλικία, οπότε είναι πρόληψη για μένα. Γιατί αυτές τις εμπειρίες της προσχολικής, παιδικής ηλικίας τις κουβαλάμε και σαν ενήλικες και μας καθορίζουν. Δηλαδή και εγώ και εσύ σίγουρα έχουμε κάτι να θυμηθούμε από τότε που μας στιγμάτισε. Οπότε και μας έμαθε κιόλας πράγματα. Οπότε είναι καλό να ξεκινήσουμε από όσο πιο μικρά γίνεται. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις συμβουλές. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θα χαρούμε να τα ξαναπούμε. Είστε η Πανιδίν, λοιπόν.